Καλή συνέχεια. Πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, με αυτή την αλλαγή που έγινε σε ό,τι αφορά τις χώρες οι οποίες θα μπορούν να επισκέπτονται την Κύπρο μετά από τις αναθεωρήσεις. 40 χώρες είναι στο σύνολο. Για να δούμε αν εξυπηρετούν πραγματικά την τουριστική βιομηχανία, ξενοδοχεία και όχι μόνο, οι αλλαγές αυτές σε ό,τι αφορά τις χώρες προσέλευσης τουριστών. Φιλόκυπρος Ρουσουνίδης, Γενικός Διευθυντής, ΠΑΣΙΞΕ. Κύριε Ρουσουνίδη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Σοκράτης. Λοιπόν, έχουμε δει διάφορα, μέχρι και από την Ουραγουάη βλέπουμε εδώ. Εντάξει, δεν ξέρω πόσες είναι οι πιθανότητες να έχουμε επισκέπτες και τουρίστες από αυτές τις χώρες. Εν πάση περιπτώσει, είναι με βάση τα επιδημιολογικά στοιχεία, κύριε Ρουσουνίδη, και το RT της κάθε χώρας. Ακριβώς. Αυτό που μπορούμε να πούμε, καταρχάς ξεκινώντας από τον Ιούλιο, εφόσον έχουμε μπει και στον Ιούλιο, ότι αναμένουμε κάποια πολύ χαμηλή για τα δεδομένα της εποχής κινητικότητα, μιλώντας πάντα για τουρισμό εισερχόμενο. Από εκεί και πέρα είχαμε την ανακοίνωση για τη Μεγάλη Βρετανία με την ημερομηνία ορόσημο, αλλά στην κατηγορία Β. Αυτό καταρχάς είναι κάτι θετικό, διότι πλέον έχεις μια ημερομηνία ορόσημο κατά την οποία γνωρίζεις ότι μπορείς να δεχτείς από τη συγκεκριμένη χώρα τουρισμό. Μπορούν να γίνουν κάποιοι προγραμματισμοί των τουριστικών πρακτόρων, των διοργανωτών ταξιδίων, αλλά και των ξενοδόχων και όλων των τουριστικών επιχειρήσεων αφετέρου. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει να περιμένουμε κάποιες μέρες, νομίζω, ούτως ώστε να δούμε την αντίδραση των αγορών και το κατά πόσον θα είναι σε θέση να ταξιδέψει μια οικογένεια εφόσον θα πρέπει να προσκομίσει πιστοποιητικό COVID test, mm-hmm. το οποίο πολύ πιθανό θα πρέπει να κάνει με δικά της έξοδα και το καθεξής. Ναι. Δεν είναι τόσο απλό δηλαδή αυτό που θέλω να πω. Πραγματικά πρέπει να θεωρώ ότι στις επόμενες έτσι μια εβδομάδα με 10 μέρες θα ξεκαθαρίσει λίγο και ναι. η κατάσταση όσον αφορά αυτό. Mm-hmm. Δεν μπορούμε να κάνουμε ασφαλείς εκτιμήσεις αυτή τη στιγμή. Όμως σίγουρα δεν είναι και το πιο εύκολο για μια οικογένεια, παράδειγμα τετραμελή, ναι. να προσκομίσει το τεστ, διότι θα έχει έναν κάποιον αλφα κόστος εκεί. Και αφετέρου πρέπει να δούμε και κατά πόσον είναι στη ψυχολογία να μπουν σε αεροσκάφος για 5 ώρες να ταξιδέψουν. Είναι η ερώτηση του ενός εκατομμυρίου που είπα αρκετές φορές και ο πρόεδρος μας, ο κ. Λοεζίδης. Ναι. Όμως, εξαρτάται όλο αυτό βεβαίως. Δεν σκέφτονται όλοι το ίδιο. Έτσι. Υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι θέλουν να δραπετεύσουν από αυτούς τους περιορισμούς στη χώρα τους. Να αλλάξει λίγο η ψυχολογία, αυτά εξαρτώνται από τον καθένα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το κόστος, κύριε Ρουσουνίδη, αυτό ισχύει και σε πολλές άλλες χώρες όμως, έτσι, για να είμαστε δίκαιοι, όχι μόνο στην Κύπρο, που θα πρέπει να το επιβαρύνονται οι επιβάτες. Σίγουρα, όμως υπάρχουν και ανταγωνιστικοί προορισμοί, όπως η Ισπανία, όπως η Ελλάδα, που δεν ζητούν το συγκεκριμένο τεστ να προσκομιθεί προτού ταξιδέψει ο δυνητικός πελάτης, ο δυνητικός τουρίστας. Οπότε εκεί ίσως κάνει κάποια διαφορά για κάποιους ανθρώπους. Mm-hmm. Όμως, όπως έχετε πει και εσείς, ο καθένας είναι διαφορετικός, σκεπτόμενος διαφορετικά. Οπότε, θα έλεγα να κάνουμε υπομονή ακόμα λίγες μέρες, να περιμένουμε και να δούμε, να ξαναεκτιμήσουμε την κατάσταση με τα δεδομένα που θα έχουμε τις επόμενες λίγες μέρες. Έχετε νέες κρατήσεις οι ξενοδόχοι αυτό το διάστημα το τελευταίο, δηλαδή μέσα στην προηγούμενη εβδομάδα, ας πούμε? Είναι πολύ λίγες, είναι πολύ λίγες, ειδικά όσο αφορά το εισερχόμενο τουρισμό, είναι πάρα πολύ λίγες. Υπάρχει όμως, όπως ξέρετε, και ο εσωτερικός τουρισμός, ναι. έχουν οι ελκυστικές τιμές, οι οποίες θεωρώ ναι. ότι θα αποτελέσουν όχι κάποιο... από όλους όμως, όχι από όλους. Είδα μια σύγκριση των περσινών τιμών σε κάποια ξενοδοχεία με φέτος, με τις φετινές, και ήταν στα ίδια επίπεδα, κάποιες ήταν και 10-11 ευρώ πιο ακριβά. Μετά αναθεωρήθηκαν και πάλι βεβαίως, για να είμαι δίκαιος, αλλά εντάξει, ναι. δεν πρέπει να τα λέμε τόσο έντονα, να τα ναι. φωνάζουμε για να γίνεται. Αφού λέγαμε έχουμε καλύτερες τιμές, έχουμε πακέτα, να δώσουμε όντως καλύτερα πακέτα. Στην πλειοψηφία τους όμως πρέπει να σας πω ότι οι ξενοδοχοί που επέλεξαν να ανοίξουν έχουν κάνει γενναιόδωρες εκπτώσεις, mm-hmm. πλην ελαχίστων εξαιρέσεων όπως έχετε πει και εσείς. Μάλιστα. Έχουμε κάνει δικές μας συγκρίσεις
και εσωτερικά, αλλά μπορεί να δείτε και από τα σχόλια στα κοινωνικά δίκτυα ότι με τους αναθεωρημένους καταλόγους που εκδίδουμε κάθε εβδομάδα και θα συνεχίσουμε, οι τιμές πηγαίνουν προς τα κάτω. Μάλιστα. Είναι, όπως είπαμε, η χρονιά του μένουμε Κύπρο, μένουμε Κύπρο για ασφαλές διακοπές, μένουμε Κύπρο για να ξανακτιμήσουμε τις ομορφιές της πατρίδας μας, μένουμε Κύπρο για ποιοτικότερες και φθηνότερες διακοπές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ρουσουνίδη. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς. Καλή συνέχεια.